Τώρα, ο πρόεδρος του τμήματος θέλει να κάνει μια νέα εκδήλωση. Πάει λοιπόν στο ημερολόγιο και λέει ότι στις 20 Δεκεμβρίου εγώ θέλω να κάνω μια νέα εκδήλωση. Πατάει λοιπόν την ημερομηνία στον σωστό μήνα και πάμε λίγο στα event. Πατάμε το συν και ανοίγει εδώ μια νέα καρτέλα. Στον τύπο έχουμε δύο τύπους. Η μία είναι εκδήλωση, η άλλη είναι ολομέλεια. Σε αυτή την περίπτωση επιλέγουμε εκδήλωση. Εδώ βάζουμε τον τίτλος. Και λέμε στις 20 Δεκάτου 2023 από τι ώρα θα ξεκινήσει αυτό και ας πούμε ότι ξεκινάει στις 6 ακριβώς μετά μεσημβρίας και ότι θα τελειώσει στις 10 μετά μεσημβρίας. Μέγιστη χωρητικότητα λέμε ότι η αίθουσα που έχουμε είναι μέχρι 200 άτομα και ο καθένας μπορεί να φέρει μέχρι 4 άτομα. Εδώ έχουμε μια επιλογή που λέει επιλέξτε αν επιθυμείτε το event αυτό είναι ορατό σε όλα τα chapter της περιφέρειας. Αν λοιπόν είναι ανοιχτή η εκδήλωσή μας, το ενεργοποιούμε. Εδώ επιλέγουμε αν θέλουμε τα χρώματα του συγκεκριμένου event και πατάμε αποθήκευση. Έχει προσθεθεί λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ το χρώμα, έχει προσθεθεί η νέα εκδήλωση που σε αυτή την περίπτωση την βλέπουν όλα τα τμήματα της περιφέρειας. Αν κάποιος λοιπόν θέλει, εδώ εμείς μπορούμε να το επεξεργαστούμε γιατί σε αυτή την περίπτωση είμαστε ο πρόεδρος του τμήματος ή κάποιος με τα δικαιώματα για να επεξεργάζεται το τμήμα. Εδώ μπορούμε να το διαγράψουμε εφόσον έχουμε κάνει κάτι λάθος ή θέλουμε να κάνουμε μεγάλες διορθώσεις. Και ενώ σε αυτό το σημείο μπορούμε να προσκαλέσουμε τα μέλη του τμήματός μας. Δεν το ανοίγω αυτή τη στιγμή, θα φανούν τα μέλη και τα στοιχεία επικοινωνίας τους, αλλά όταν το πατάμε βγαίνουν τα μέλη και τα κάνουμε tick όλα, οπότε παίρνουν αυτοί ένα notification στα κινητά τους, εφόσον έχουν ενεργοποιήσει τα notifications για το συγκεκριμένο application. Θέλει τώρα ο πρόεδρος του τμήματος να δηλώσει στην Ολομέλεια ότι θα υπάρξει συνάντηση, ας πούμε, ότι στις 24 Ιανουαρίου θα κάνει Ολομέλεια το τμήμα. Οπότε επιλέγει την ημερομηνία, πάει στα event και λέμε ότι ο τύπος αυτή τη στιγμή θα είναι Ολομέλεια. Και θα έχουμε πρώτη Ολομέλεια 2024. Και λέμε, ας πούμε, από τι ώρα θα είναι από τις 9 η Ολομέλεια, μετά μεσημβρίας, μέχρι τις 10, ελπίζουμε, μετά μεσημβρίας. Είναι σημαντικά να είναι το σωστά τα μετά μεσημβρίας. Εδώ δεν έχουμε προβλήματα στη μέγιστη χωρητικότητα. Εδώ είναι κανονικά μπαίνει ολόκληρη η Ολομέλεια. Και εδώ, συνοδεία, όπως βλέπετε, αριθμός συνοδών δεν υπάρχει πλέον. Σε αυτή την περίπτωση δεν θέλουμε υποθετικά όλη η περιφέρεια να βλέπει ότι έχουμε Ολομέλεια, αν και αυτό δεν είναι κανόνας, μπορεί ο κάθε πρόεδρος να το επιλέξει. Εγώ αυτή τη φορά δεν θα το ενεργοποιήσω και αν θέλουμε έχουμε και ένα χρώμα για τη συγκεκριμένη Ολομέλεια. Και πατάμε αποθήκευση. Μπαίνει λοιπόν εδώ, στις 24 Ιανουαρίου, η συγκεκριμένη Ολομέλεια. Πατάμε αυτό το κουμπί, όποιος είναι ο πρόεδρος. Εδώ πάλι ανοίγει η καρτέλα όλων των μελών του τμήματος, τα οποία μέλη μπορεί να επιλέξει και στη συνέχεια να στείλει notifications στα κινητά τους για να πάρουν την ειδοποίηση για την Ολομέλεια. Εκείνοι με τη σειρά τους μπορούν να απαντήσουν στην ειδοποίηση αυτή, αλλά αυτό θα τα δούμε για το πώς λειτουργούν τα μέλη.